Βρισκόμαστε στη Σαντορίνη, στο ξενοδοχείο που φιλοξενεί τις δύο ομάδες του Super Cup Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της ομάδας του Ολυμπιακού και θα μας κάνει μερικές δηλώσεις. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση στον κύριο Ανδρεάδη. Θα θέλαμε να μας πεις για την διοργάνωση που έκανε για πρώτη φορά στα χρονικά στις Κυκλάδες η Σαντορίνη για το Super Cup. Πώς σου φάνηκε? Η διοργάνωση ήταν άψογη. Συγχαρητήρια στους ανθρώπους εδώ στη Σαντορίνη που διοργανώσαν το Super Cup τόσο τέλεια και όμορφα. Ήταν μια έκπληξη για μας να γίνει αυτό το μεγάλο μάτσα στην περιφέρεια και στην ΣΑΠ που το έδωσε στη Σαντορίνη. Ο κόσμος ήταν τέλειος και του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού. Υπήρχαν μέσα στο γήπεδο και οι δύο χωρίς έκτροπα. Χειροκροτήσαν και τις δύο ομάδες. Πιστεύω ότι προσφέραμε ένα καλό θέαμα, γιατί ένας αγώνας υψηλού επίπεδου σε ανθρώπους που δεν έχουν τη δυνατότητα να το βλέπουν κάθε τόσο είναι σπάνιο. Η περιφέρεια έχει αναδείξει όλα τα αθλήματα, και μπάσκετ και βόλεϊ και ποδόσφαιρο. Από εκεί είναι οι ακαδημίες. Και από εκεί έχουν βγάλει και πολλούς αθλητές. Και πολλούς αθλητές. Πρέπει να γίνουν ομάδες βόλεϊ τώρα στη Σαντορίνη, να διοργανωθούν ακαδημίες, γιατί έγινε ένα πολύ όμορφο κλειστό γυμναστήριο και σύγχρονο. Μπορεί να φιλοξενήσει αρκετές ομάδες και να γίνουν οι ακαδημίες. Από εκεί έπειτα είναι να έρθουν καλοί προπονητές, να στελεχώσουν τις ομάδες και να δείξουν παίκτες. Και να υπάρχει θέληση από τα παιδιά να ασχοληθούν στην αρχή να ασχοληθούν αεροτεχνικά με το βόλεϊ και αν στην πορεία έχουν τα προσόντα και το ταλέντο να ασχοληθούν και επαγγελματικά. Γιατί αν λογιστείτε ένα νούμερο, από τα 100 παιδιά, ένα θα βγει που θα πρωταγωνιστήσει στη μεγάλη κατηγορία, θα παίξει σε υψηλό επίπεδο βόλεϊ. Θεωρείς λοιπόν ότι η Σαντορίνη κέρδισε το στοίχημα για το Super Cup? Το κέρδισε και με το παραπάνω. Ο κόσμος είδε από κοντά πως είναι το βόλεϊ σε υψηλό επίπεδο, τα παιδιά. Μπορούν οι γονείς να στείλουν τα παιδιά τους σε ακαδημίες αν θα δημιουργηθούν. Και από εκεί έπειτα είναι ευχής έργο να βγουν και αθλητές που δεν έχει γίνει στο παρελθόν από τα νησιά να παίξουν σε υψηλό επίπεδο στο βόλεϊ. Ίσως δεν υπήρχε η προβολή, η οργάνωση, τα γυμναστήρια και αφού αυτό γίνει στη Σαντορίνη, σε ένα μεγάλο νησί με 15.000 κόσμο. Ναι, τόσο εγγεγραμμένο νομίζω. 15.000 κόσμο, μακάρι να βγει έστω και ένα παιδί που να στελεχώσει την εθνική ομάδα και μια μεγάλη ομάδα του κέντρου. Μακάρι. Ήθελα να σε ρωτήσω λίγο για τον αγώνα. Είδαμε ένα συγκλονιστικό αγώνα. Ξεκινήσατε στην αρχή λίγο αμήχανα και ήδη από το δεύτερο σετ φάνηκε ξεκάθαρα ότι θα έχετε τον αγώνα. Θέλεις να μου πεις λίγο για τη ροή του αγώνα, πώς τα είδες, τι έφταιγε στην αρχή ή αν θέλετε το χρόνο σας σαν ομάδα? Και οι δύο ομάδες φάνηκαν ανέτοιμες για διάφορους λόγους, αγωνιστικούς και εξωαγωνιστικούς. Οι αγωνιστικούς ήταν οι πασαδόροι για τα δύο ομάδων την τελευταία μέρα. Δεν κάναμε κανένα προπόνηση, εμείς το Ζέκοφ το πήραμε από το αεροδρόμιο. Αυτό γιατί έκανε καθήκοντα στην εθνική? Ναι, με την εθνική ομάδα τους ήταν τα παιδιά, δεν υπήρχε κάποιο άλλο πρόβλημα. Το ξέραμε αυτό από την αρχή. Η ομάδα μου πήγε λίγο, υποτελείται από νεαρούς παίχτες που δεν έχουν παίξει σε αγώνες υψηλού επίπεδου και κρίνοντας έναν τίτλο. Είναι όλοι από 17 μέχρι 23. Ωραία. Και είχαν το άγχος να αποδείξουν, να παίξουν καλά. Αυτό ευτυχώς κάναμε όλα τα λάθη το πρώτο σετ και στα υπόλοιπα παίξαμε αρκετά καλά και κατακτήσαμε το Super Cup. Πολύ ωραία. Ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί δυστυχώς τα κακά νέα βγαίνουν πολύ γρήγορα, για την παρεξήγηση που έγινε ανάμεσα σε σένα και στον παίκτη του Παναθηναϊκού, αν έχει λήξει και τι έχεις να πεις γι' αυτό? Έχει λήξει, ήταν μια ένταση της στιγμής. Ήθελα να περασπιστώ ένα άτομο από το staff του Ολυμπιακού που κατά τη γνώμη μου το προσέβαλε. Το θέμα θεωρείται λήξαν και τελείωσε, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε όλοι φίλοι. Και μια τελευταία ερώτηση, να μας πεις για το πρωτάθλημα, τι βλέπεις που έχει ο Ολυμπιακός? Ο Ολυμπιακός δεν χρειάζεται να το πούμε, έχει πρωτάθλημα κύπελλο, στόχο. Αν δεν έχει κατακτηθεί ένας από τους δύο, η χρονιά θα είναι αποτυχημένη. Η πρώτη θέση, πάντα όλοι τιμούν το πρώτο, ποτέ το δεύτερο. Θα κοιτάξουμε να βρεθούμε πρώτοι σε όλους τους στόχους που έχουμε θέσει. Αλλά από εκεί έπειτα είναι και στο θέμα, αν θα είμαστε υγιείς
και για να κατακτήσουμε όλους τους στόχους μας. Ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Μας έκανες τιμή να μιλήσεις για το Σπορ Κυκλάδες και εύχομαι ό,τι καλύτερο και καλή συνέχεια στην ομάδα σου. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.